Παπανδρέου, ουσιαστικά όμως σαν να παραδεχθήκατε όλα αυτά τα οποία σας κατηγορούσαν, ισχύει αυτό? Με αφορμή τις καταγγελίες του Πάνου Καμένου περί εμπλοκής του Αντρίκου Παπανδρέου σε αγοροπολισίες ασφάλιστρων κινδύνου ενδεχόμενης ελληνικής χρεοκοπίας, συζητήθηκαν σήμερα ενώπιον του Πολυμελούς Πρωτοδικείου Αθηνών οι αγωγές του αδερφού του πρώην Πρωθυπουργού κατά του Προέδρου των Ανεξάρτητων Ελλήνων, με τις οποίες ο Αντρίκος Παπανδρέου ζητά 1.300.000 ευρώ για ηθική βλάβη. Ήρθα εδώ να προασπίσω την τιμή μου, την υπόλοιψή μου και το όνομά μου απέναντι σε ψεύδικες εκφαντίες. Από νωρίς το πρωί βρέθηκαν στα δικαστήρια της Ευελπίδων και οι δύο αντίδικοι, ενώ στη δικαστική αίθουσα καθόντουσαν δίπλα-δίπλα, χωρίς ωστόσο να ανταλλάξουν ούτε μία ματιά. Μετά την κατάθεση μαρτύρων, τον λόγο πήρε ο Πάνος Καμένος μετά από αίτηση του δικηγόρου του Βασίλη Καπερνάρου. Στη συνέχεια, ο Αντρίκος Παπανδρέου, μιλώντας προς τον πρόεδρο του δικαστηρίου, ανέφερε πως είναι δικαίωμα κάθε βουλευτή να θέτει ερωτήματα. Ωστόσο, αυτό που τον ενόχλησε πραγματικά είναι το γεγονός ότι ο Πάνος Καμένος, σύμφωνα με τα δημοσιεύματα, τον έχει καταδικάσει για εθνική προδοσία, ενώ τον έχει πει επανειλημμένα λαμόγιο. Όσο για τη ΜΚΟ, ο Αντρίκος Παπανδρέου παραδέχτηκε ότι υπήρξε. Ωστόσο, όπως ανέφερε, αν είναι οικονομολόγος ο κύριος Καμένος, γνωρίζει καλά ότι το ταχυδρομικό ταμιευτήριο δεν θα μπορούσε να βγάλει 60 δισεκατομμύρια. Σήμερα στο δικαστήριο ο αδελφός του πρώην Πρωθυπουργού απεδέχτηκε ουσιαστικά αυτά για τα οποία τον κατηγορούσαν. Κύριε Παπανδρέου, ουσιαστικά όμως σαν να παραδεχθήκατε όλα αυτά τα οποία σας κατηγορούσαν, ισχύει αυτό? Είχε offshore εταιρεία στην Ελβετία που ουδέποτε δήλωσε. Παραδέχτηκε ότι εργαζόταν για την τράπεζα Unigestion, η οποία πόνταρε στην πτώχευση της χώρας μας και έπαιξε ελληνικά CDS. Παραδέχτηκε όλα τα στοιχεία τα οποία προσκομίσαμε, πλην του ότι το έκανε αυτό προκειμένου να ευνοήσει συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα, τα οποία έτσι και έτσι κέρδισαν από την τεράστια πτώση την οποία αισθάνθηκαν στο πετσί τους οι Έλληνες και η πατρίδα μας. Τέλος, ο κύριος Παπανδρέου ανέφερε ότι ο κύριος Καμένος, με το να βάλετε εναντίον εκείνου και της οικογένειας Παπανδρέου, είχε ως στόχο να ωφεληθεί ψήφους. Δεν πρόκειται να μείνει κανείς ατιμόρυτος και δεν πρόκειται να παραδώσουμε τα παιδιά μας στη νέα τάξη πραγμάτων ως υπαλλήλους της γερμανικής και τραπεζικής κλεπτοκρατίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Όταν ο κύριος Παπανδρέου ρωτήθηκε αποκλειστικά από το μακελιό.gr για το αν στην ουσία παραδέχτηκε τα όσα του καταλογεί, ο Πάνος Καμένος αρνήθηκε να απαντήσει. Ήρθα εδώ να προασπίσω την τιμή μου, την υπόλοιψή μου και το όνομά μου απέναντι σε ψεύδικες εκφαντίες. Κύριε Παπανδρέου, ουσιαστικά όμως σαν να παραδεχθήκατε όλα αυτά τα οποία σας κατηγορούσαν, ισχύει αυτό? Κυρίες και κύριοι, η υπόθεση είναι εξαιρετικά σοβαρή. Ο αδερφός του πρώην Πρωθυπουργού, κατά την καταγγελία του κύριου Καμένου, που έβαλε τη χώρα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είδατε την οικογένεια Παπανδρέου, είδατε ένα από τα μέλη της οικογένειας Παπανδρέου. Τι τεράστια ομοιότητα με τον Τζέφρι, ο κύριος Αντρίκος Παπανδρέου. Τεράστια ομοιότητα, κύριε Παπαδόπουλο, δεν έχει μια φοβερή ομοιότητα? Τα γονίδια. Τα γονίδια. Έβαλε τη χώρα λοιπόν στο δούνου του, παραδέχτηκε τη συμμετοχή του στην ΜΚΟ I4Sense και στη Unigestion, και προτείνει, η οποία εταιρεία προτείνει στους επενδυτές να ποντάρουν στα CDS και στη χρεοκοπία της Ελλάδος, έχοντας εσωτερική πληροφόρηση. Και το μας ήσασταν μάρτυρα στη μάση. Ναι. Και ακριβώς συνέβη εκεί πέρα. Και ποια είναι αυτά που έχει υποστηρίξει ο κ. Καμένος, τι υποστηρίζει η πλευρά του κ. Ανδρέα Παπανδρέου, έτσι? Όταν λοιπόν ο κύριος Καμένος βγήκε επίσημα και κατήγγειλε στη Βουλή το σκάνδαλο με τα CDS του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου, θα σας υπενθυμίσω ότι ήταν ο μόνος Έλληνας πολιτικός το συγκεκριμένο διάστημα που τόλμησε να κάνει αυτή την κίνηση. Εμείς που είχαμε κάνει τη μήνυση, απευθυνθήκαμε σε όλους τους βουλευτές του Κοινοβουλίου τη συγκεκριμένη περίοδο και κανένας δεν τόλμησε να προχωρήσει στη συγκεκριμένη υπόθεση. Με την υπόθεση αυτή τόλμησε να ασχοληθεί, και λέω τόλμησε γιατί έχει σημασία, μόνον ο κύριος Καμένος. Γιατί ο κύριος Καμένος τόλμησε να στραφεί κατά της δυναστείας Παπανδρέου την εποχή που ήταν ισχυρή. Όχι τώρα που είναι στην πτώση και του φτύνει όλη η Ελλάδα και ξαφνικά μέχρι και ο κύριος Λοβέρδος, που πριν από λίγο ήταν εδώ στο αποκαλυπτικό δελτίο και το παίζει και αυτός αντιμνημονιακός, ο κύριος Καμένος τόλμησε
να στραφεί κατά της οικογένειας Παπανδρέου, τότε που ήταν ισχυροί και εξουσιάζανε την Ελλάδα. Σε εκείνη λοιπόν τη συγκυρία, ο κύριος Καμένος από την έρευνα που έκανε αποκάλυψε ένα σωρό στοιχεία, τα οποία βγήκε και τα κατήγγειλε επίσημα, διότι είχε υποχρέωση να το κάνει, διότι ο κύριος Καμένος δεν ήταν ένας ιδιώτης, ο κύριος Καμένος ήταν βουλευτής του Κοινοβουλίου, και εδώ είναι και η κυρία Μακρύ να μας πει ότι η δουλειά του βουλευτή, η πρώτη από όλες, είναι ο κοινοβουλευτικός έλεγχος, έχει υποχρέωση να ερευνά και να καταγγέλει. Αλλιώς διώκεται ο βουλευτής. Με ποιο τρόπο ισχυρίζεται ο κύριος Καμένος ότι μπορεί ο κύριος Ανδρίκος Παπανδρέου να έχει βγάλει χρήματα από αυτήν την ιστορία? Ποτέ δεν ισχυρίστηκε ο κύριος Καμένος ότι ο κύριος Ανδρίκος Παπανδρέου έχει βγάλει χρήματα από αυτήν την ιστορία. Τι ισχυρίστηκε λοιπόν ο κύριος Καμένος? Ισχυρίστηκε ότι την ώρα που ο αδερφός σου είναι πρωθυπουργός, βάζει την Ελλάδα στο δούνου του μεθοδευμένα, το οποίο τώρα πλέον αποδεικνύεται. Σε λίγο θα υπάρχει και ποινική δίωξη. Εκείνη την ώρα το ταχυδρομικό ταμιευτήριο πουλάει τα συγκεκριμένα αυτά CDS και φέρεται σαν αγοραστής αυτών των CDS ποιον? Εκεί αρχίζει τώρα η εμπλοκή του Ανδρίκου Παπανδρέου. Φέρεται σαν αγοραστής μια εταιρεία στην οποία είναι διευθύνων σύμβουλος ο κύριος Μαργέλος, αυτός με το σκάνδαλο του Καλαμποκιού, στην εταιρεία J Partners. Η παλιά γνωστή ιστορία. Και μαζί με αυτόν, ακούστε τώρα, και μαζί με αυτόν κάποιος κύριος Φιγκουέρες, ο οποίος είναι ο πρώην πρωθυπουργός της Κοσταρίκα, ο οποίος έχει εκδιωχθεί από τη χώρα του, διότι κατηγορήθηκε για το σκάνδαλο της Αλκατέλ. Όπως είχαμε εμείς εδώ το σκάνδαλο της Siemens, αυτοί εκεί είχαν το σκάνδαλο της Αλκατέλ. Αυτοί λοιπόν οι δύο συμμετέχουν στην εταιρεία που φέρεται να έχει αγοράσει αυτά τα CDS, αλλά ο κύριος Φιγκουέρες ταυτόχρονα είναι και στη Συμβουλευτική Επιτροπή της ΜΚΟ I4S του Ανδρίκου Παπανδρέου, δηλαδή είναι συνεταίρος του κ. Ανδρίκου Παπανδρέου, ο εκδιωχθής απατεώνας πρωθυπουργός της Κοσταρίκα, είναι συνεταίρος του κ. Ανδρίκου Παπανδρέου στην I4S, η οποία είναι μία ΜΚΟ που είναι ελβετική, διότι εδρεύει στην Ελβετία, αλλά για να παίρνει χρήματα από τον κρατικό προϋπολογισμό, δηλώνει ως διεύθυνση στο Πανεπιστήμιο Αθηνών για να τα παίρνει και από τους Έλληνες. Δεν φτάνουν οι χορηγοί. Ακόμα ο κύριος Καμένος καταγγέλει ότι αυτή η συγκεκριμένη εταιρεία, η I4S, στην ουσία χορηγείται από το ταχυδρομικό ταμιευτήριο και τον κύριο Γρυβαία, που έχουν συστήσει από κοινού μια εταιρεία, η οποία είναι ο κύριος χρηματοδότης αυτής της ΜΚΟ του κυρίου Ανδρίκου Παπανδρέου, και ταυτόχρονα το τελευταίο, ο κύριος Ανδρίκος Παπανδρέου συμμετέχει στην Επιτροπή Στρατηγικού Σχεδιασμού μιας ελβετικής εταιρείας επωνόματι Unit Gestion, η οποία μεταξύ των άλλων δραστηριοτήτων της διαφημίζει ότι είναι ένας από τους καλύτερους dealers CDS στον κόσμο και προτρέπει τους πελάτες της να επενδύσουν στα ελληνικά CDS. Όλα αυτά εκείνο το επίμαχο διάστημα. Όταν λοιπόν ο Καμένος βγαίνει και καταγγέλει αυτά τα πράγματα, κύριε Χιού, γίνεται πανικός και δέχεται μία αγωγή όχι μόνο από τον κύριο Ανδρίκο Παπανδρέου, από όλο το σύστημα των εκπροσώπων και των μετόχων αυτών των εταιριών, που στην ουσία προκειμένου να τον θυμώσουν, γιατί αυτός ήταν ο σκοπός, του τραβάνε αγωγές 15 εκατομμυρίων. Του λένε θα σε φημώσουμε, διότι τώρα θα σε γονατίσουμε οικονομικά. Εγώ δεν έχω λόγο να υπερασπιστώ την οικογένεια Παπανδρέου, αλλά δεν σε αποκαλεί κάποιο λαμόγιο και ότι έχει κερδοσκοπήσει βάρος τη χώρα σου, πρέπει να βρει και τα απαραίτητα αποδεικτικά στοιχεία. Προσέξτε τώρα, προσέξτε. Κατηγορείται λοιπόν ο κύριος Καμένος, διότι δήθεν με ψευδείς και συκοφαντικούς ισχυρισμούς έθιξε την τιμή και την υπόλοιψη του κυρίου Ανδρίκου Παπανδρέου. Έρχεται λοιπόν σήμερα ο κύριος Ανδρίκος Παπανδρέου στο δικαστήριο. Βγάζει όλη του τη δικογραφία. Και ο ίδιος ο κύριος Ανδρίκος Παπανδρέου και ο μάρτυρας του, ο κύριος Γιάννης Βαρουφάκης, ο καθηγητής. Ναι. Σας το λέω και αυτό. Ο μάρτυρας του κύριου Παπανδρέου. Βεβαίως του είχε δώσει. Ο κύριος Βαρουφάκης. Ένορκη εξέταση. Είναι ο κύριος Βαρουφάκης. Ακούστε τώρα. Ο κύριος προτείνει και συγκεκριμένα πράγματα. Ακούστε τώρα. Ο κύριος Βαρουφάκης λοιπόν τι κάνει? Μια βιοθεωρία ο κύριος. Επιβεβαιώνει τον κύριο Καμένο. Ο μάρτυρας του κυρίου Ανδρίκου Παπανδρέου, Γιάννης Βαρουφάκης, επιβεβαιώνει τον κύριο Καμένο. Διότι λέει ο κύριος Βαρουφάκης, συμφωνώ με αυτό που λέει ο κύριος Καμένος, ότι ο Γιώργος Παπανδρέου είχε προσυμφωνήσει με το Δουνουτού το να πάει η Ελλάδα στο μνημόνιο. Ο κύριος Βαρουφάκης το λέει αυτό. Το έκανε όμως λέει λόγω βλακείας. Αλλά συμφωνώ ότι το έκανε. Δεύτερον, συμφωνώ ότι το ταχυδρομικό ταμιευτήριο κερδοσκοπούσε. Ο κύριος Βαρουφάκης. Η αγωγή του κυρίου Παπανδρέου, η δεύτερη, του Ανδρίκου Παπανδρέου, λέει ότι το ταχυδρομικό ταμιευτήριο κερδοσκοπούσε. Λέει επίσης και παραδέχεται στην αγωγή του ότι έχει εσωτερική πληροφόρηση, ότι γνώρισε δηλαδή όλες τις συναλλαγές μία προς μία, αλλά τώρα θα σας πω το βασικότερο από όλα, κύριε Χίο. Ο κύριος Ανδρίκος Παπανδρέου, ξέρετε με ποιον δικηγόρο ήρθε σήμερα στο δικαστήριο να καταδικάσει τον κύριο Καμένο?
με το δικηγόρο του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου. Δηλαδή παρίστατο μετά, συγγνώμη γιατί ήταν παρόν, παρίστατο μετά του κυρίου Μαραβέλη, σας λέω και το όνομα, δικηγόρος θυγατρικής εταιρείας του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου. Μετά λοιπόν από όλα αυτά και από όλη την ακροαματική διαδικασία, εξεταστήκαμε οι μάρτυρες, εξετάστηκαν και 2 διάδικοι. Στο ακροατήριο κατέρευσαν όλες οι κατηγορίες. Κατέρευσαν, ήταν τόσο κόσμο. Ήταν τόσο κόσμο. Θέλω να τονίσω πάντως. Κατέρευσαν τα πάντα. Στο διαδίκτυο αυτές τις ώρες κυκλοφορεί μια είδηση. Όντως, αυτό που είπατε νωρίτερα, ότι ο κύριος Κυριάκος Γρυβαίας, που αν δεν κάνω λάθος ήταν ανακατεμένος και με ιατρικά ή παραϊατρικές δουλειές. Είναι η εταιρεία CNC, θα τη δείτε, εταιρεία CNC. Αν δεν κάνω λάθος κύριε Γρυβαία, είχατε κάτι μασούρια στην τσέπη που τα είχατε πάρει με νόμιμο τρόπο. Βέβαια, εμείς δεν λέμε ότι είσαστε κλέφτης. Εμείς να πούμε ότι είσαστε κλέφτης. Το απόθεν έσχε σας μόνο θα έπρεπε ίσως να ρεχθεί καλύτερα από την ελληνική δικαιοσύνη, γιατί ξέρετε. Κάτι site είχαμε μάθει ότι είχατε στήσει και παίρνατε κάτι μπανεράκια εκεί που το καθένα κόστιζε 10, 20, 30 χιλιάρικα. Το ΣΔΟΕ να κοιτάξει να αποδόθηκαν οι λογαριασμοί που πήγαν τα λεφτά. 18 εκατομμύρια ευρώ δάνειο από το Ταχυδρομικό Ταμιευτήριο. Λέει ο κύριος Καμένος ότι πήρατε, αγαπητέ κύριε Γρυβαία. Τι είναι τα. Πριν πτωχεύσει το ΤΑΦ-ΤΑΦ. Κύριε Παπαδόπουλε, φοβερά πράγματα. Δεν τα δίνουν σε εσάς να φτιάξετε δρόμους σε όλη την Πελοπόννησο που πηγαίνουμε και σκοτωνόμαστε στον δρόμο από την Πάτρα στην Αθήνα. Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει. 18 εκατομμύρια πήρατε, λέει ο κύριος Καμένος, χρήματα από το ΤΑΦ-ΤΑΦ που πτώχευε εκείνες τις μέρες, κύριε Γρυβαία. Και πού τα βάλατε αυτά τα 18 εκατομμύρια. Τα κουβαλάγατε σε τίποτα μαύρες σακούλες. Μήπως θα πηγαίνατε σε καμιά εταιρεία εκεί αεροπορικής προς το Βόλο μεριά. Που αν δεν κάνω λάθος είναι ανακατεμένοι και κάτι κύριοι που ο ένας λέγεται Παπαρσένος. Παπαρσένος. Κύριε Τόπα, ποιος είναι ο κύριος Παπαρσένος. Να φιντάνει καλό. Να φιντάνει καλό, αλλά το συνάντησε ένας φίλος μου εκεί επάνω στο Βόλο που στείνανε μια αεροπορική εταιρεία μαϊμού και πήγαν να πληρωθούν οι εργαζόμενοι. Κύριε Σαράκη, και λιποθύμαγε κόσμος μέσα. Και εκεί είναι κάποιος κύριος Ραλάκης. Που το πιάσαμε με το φίλο σας εκεί, τον Αμερικανό, τον κύριο. Τον κύριο Γαλτουρίδη. Φίλος του κόσμου. Ποιος είναι ο κύριος Γαλτουρίδης, δεν είναι γνωστός ο κύριος Γαλτουρίδης στη Βοστόνη. Όχι, φίλος, οικονομολόγος. Συνάδελφος που μου είπε ότι χρωστάει. Τι συμβαίνει δηλαδή στην Ελλάδα. Έχω και τον κύριο Σαράκη δίπλα μου. Κύριοι αεριτζίδες κουβαλάνε δάνεια με μαύρες σακούλες. Εγώ δεν είπα τίποτα για τον κύριο Γρυβαία, αλλά λέω κύριε Γρυβαία τώρα αληθεύουν αυτά που είπε ο κύριος Καμένος. Θα τα δούμε αύριο αυτά στο μακελιό του YouTube. Κύριε Χίνο, και πολύ περισσότερα. Θα σας πω ότι αν δείτε την κατάσταση των ληξιπρόθεσμων δανείων του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου και δείτε ποιοι χρωστάνε στο δισεκατομμύριο και στο Ταχυδρομικό Ταμιευτήριο και πόσα χρήματα χρωστάνε, θα καταλάβετε γιατί το κλείσανε. Το Ταχυδρομικό Ταμιευτήριο έσπασε καλή και κακή τράπεζα για να χαριστούν τα θαλασσοδάνεια κάποιων συγκεκριμένων ελληνικών οικογενειών διαπλεκόμενων επί 40 ολόκληρα χρόνια. Μάλιστα. Κάντε μια έρευνα, σας παρακαλώ, να δείτε τα ονόματα των οδηγητών. Θα κάνουμε για πολλούς. Και για να κλείσω, κύριε Χίρο, στη συγκεκριμένη παρέμβαση, 15 δευτερόλεπτα θέλω να μου δώσετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό που σήμερα κατέρεσε αυτό το κατηγορητήριο κατά του κυρίου Καμένου τη στιγμή που ο αδερφός του Ανδρέου Παπανδρέου, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, μαζί με τον κύριο Παπακοσταντίνου, παρέα με τον κύριο Γεωργίου, θα τον ακολουθήσουν σε λίγο καιρό, γι' αυτό και έντρομοι. Πού θα τον ακολουθήσουν? Θα τον ακολουθήσουν, αυτοί θα πάνε σε ειδικό δικαστήριο. Έντρομος ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου βγήκε χθες να χειραγωγήσει τη δικαιοσύνη, να κάνει παρέμβαση. Και σήμερα δέχτηκε τη μήνυ των εισαγγελέων που του είπανε κύριε, σου απαγορεύουμε. Για να ακούσουμε τώρα μια πολύ ωραία ιστορία. Γιατί έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μια ιστορία. Ο κύριος Γεράσιμος Περδικάρης, με τις 500 και πλέον διαρρήξεις, εγώ διαβάζω αυτά που μου έχει δώσει η συνάδελφος ρεπόρτερ που πήρε τη συνέντευξη.